Παρά αυτό που μπορώ να πω είναι ότι είμαστε πολύ κοντά να καταλέξουμε σε μια συμφωνία συνολική. Να. Έτσι ώστε την επόμενη εβδομάδα την να έρθει στη Βουλή το νομοσχέδιο. Την επόμενη. Να έρθει η Βουλή το νομοσχέδιο, το οποίο θα θέσει ένα πλαίσιο χωρίς να χρειάζεται να πας στο δικαστήριο να μπορείς να προστατεύσεις την πρώτη κατοικία. Όμως κύριε Κουρμούση, ξέρετε, εδώ προσπαθούμε λίγο να αποκρυπτογραφήσουμε τα όσα ακούσαμε ότι συμφώνησε η κυβέρνηση με τους τραπεζίτες και στη συνέχεια εστάλησαν και στις Βρυξέλλες τους θεσμούς και εκεί θα γίνει προφανώς η τελική συζήτηση. Απλά επειδή ακούσαμε κάποιες εκτιμήσεις ότι μέσα σε αυτό το νέο πλαίσιο μπαίνουν περίπου 200.000 περιπτώσεις και θα καλύψει το 90% των κόκκινων δανείων. Γι' αυτό σας ρωτάμε πώς έχετε αυτή την εκτίμηση αν δεν έχετε καταλήξει στα κεντρικά σημεία. Σωστό. Κοιτάξτε, ο στόχος είναι τα όρια που θα τεθούν και οι διαδικασίες φυσικά που θα περιλαμβάνει το νομοσχέδιο να καλύψουν το δυνατόν το σύνολο των ευάλωτων νοικοκυριών, δηλαδή άνεργοι, συνταξιούχοι που μειώθηκε πολύ η σύνταξή τους κτλ. Και στη συνέχεια, εφόσον έχουμε την οικονομική δυνατότητα ως κράτος, να επεκτείνουμε όσο παραπάνω μπορούμε και να καλύψουμε το δυνατόν περισσότερους οφειλέτες. Κυρία Κουρμούση, καταλαβαίνουμε ότι από τη στιγμή που, όπως λέτε, είναι σε εξέλιξη η διαπραγμάτευση, πρέπει να είστε κι εσείς λίγο λακωνικός και να μην πείτε περισσότερα. Αλλά από την άλλη αντιλαμβάνεστε ότι το θέμα αφορά χιλιάδες πολίτες. Οπότε θα θέλαμε να μας δώσετε ένα πλαίσιο πριν δούμε το νομοσχέδιο. Εντάξει, ότι θα είναι μια ομπρέλα για όσο γίνεται περισσότερος, προφανώς. Τελεία εδώ πέρα. Πρέπει όμως να δούμε και κάποιες λεπτομέρειες. Και έχουν ακουστεί όχι. Θέλω λίγο να σημειώσω αυτό ότι τίποτα δεν είναι προφανές. Η κουβέντα ξεκίνησε με το γεγονός ότι, λέω πως ξεκίνησε η κουβέντα με τους Ευρωπαίους εταίρους, ότι σε καμία άλλη ευρωπαϊκή χώρα δεν υπάρχει προστασία και ότι η Ελλάδα πέρασε την κρίση και άρα δεν χρειάζεται προστασία. Λέτε από πού ξεκίνησε άρα η συζήτηση. Έχουμε ξεκινήσει. Ναι, η συζήτηση ξεκίνησε από το να μην υπάρχει καθόλου προστασία. Και σήμερα έχουμε φτάσει να λέμε ότι καλύψαμε όλους τους ευάλωτους και προσπαθούμε να καλύψουμε και παραπάνω. Αλλά λέτε ότι ζητούσαν μετά τον νόμο Κατσέλη είναι να μην αυτονόητο υπάρχει για μας. Να μην υπάρχει τίποτα ζητούσαν. Ναι, είναι αυτονόητο για μας και για όλους, αλλά δεν είναι αυτονόητο για όλους στην Ευρώπη ότι η Ελλάδα χρήζει ακόμα προστασία. Ναι. Άρα λοιπόν αυτά τα αυτονόητα προσπαθούμε να περάσουμε σε όλους. Ότι χρειάζεται ο κόσμος να προστατευτεί. Πού υπάρχει απόσταση, κύριε Κουρμούση? Υπάρχει κάποιο σημείο αυτή τη στιγμή που μιλάμε? Την άλλη εβδομάδα έρχεται το νομοσχέδιο. Όπου υπάρχει πραγματικά μεγάλη απόσταση, ένα χάσμα που πρέπει κάπως να γεφυρωθεί, κάτι το οποίο τσινούν, αντιδρούν ακόμα ή κάτι το οποίο διεκδικείτε εσείς περισσότερο μέχρι τελευταία στιγμή? Εξηγήστε μας λίγο πού είμαστε. Κοιτάξτε, η μεγαλύτερη, θα έλεγα υπάρχει γενικά, εξηγήθηκαν οι θέσεις μας. Και είναι, θα έλεγα, τα σημαντικά σημεία αποδεκτά. Υπήρχε πάντα η διάσταση απόψεων με την έννοια ότι δεν χρειάζεται προστασία. Αυτό συνεχίζουμε το λέμε πάντα. Μετά έγινε η κουβέντα για ποιους χρειάζεται να προστατεύσουμε. Η αρχική θέση ήταν, ενώ της άλλης πλευράς, να προστατευτούν μόνο οι πάρα πολύ ευάλωτοι. Καταλαβαίνετε ότι ως πάρα πολύ ευάλωτοι εννοούν όποιους είναι στο όριο της φτώχειας. Αυτό θα κάλυπτε φυσικά την πολύ κοινωνικά ευαίσθητη ομάδα. Αλλά υπάρχουν και πολλοί άλλοι που δεν μπορούν, έχουν χαμηλό μισθό, έχουν χαμηλή σύνταξη, δεν μπορούν να καλύψουν τις εύλογες δαπάνες διαβίωσης. Δηλαδή, η επιδότηση πάει ανάλογα. Πόσο μάλλον να πάνε να πληρώσουν τα χρέη τους. Η επιδότηση πάει ανάλογα με το εισόδημα. Άνεργος, δηλαδή, μπορεί, αν δεν υπάρχει εισόδημα, μπορεί να είναι 100% η περικοπή. Σωστό. Αυτή είναι η θέση μας. Η θέση μας είναι ότι ανάλογα με το εισόδημα που έχει, το κράτος να του καλύπτει τη διαφορά, έτσι ώστε να μπορεί να πληρώσει τα χρέη του. Άρα, αν κάποιος άνεργος για 7 χρόνια, είναι προφανές ότι δεν μπορεί να πληρώσει καθόλου. Άρα, το κράτος θα του πληρώσει όλη τη δόση του στεγαστικού δανείου. Αν κάποιος έχει ένα εισόδημα επαρκές, το κράτος θα του πληρώσει τίποτα. Δεν υπάρχει δηλαδή μια επιδότηση για όλους. Ενδιαφέρουσα αυτή η προσέγγιση. Γιατί έχουμε ακούσει για την επιδότηση μέχρι το 1 τρίτο, το κυπριακό μοντέλο κτλ. Εσείς λέτε ότι θα υπάρχουν. Όχι, δεν ισχύει αυτό. Λέτε λοιπόν, να δούμε τον κύριο Κουρμούση. Λέτε λοιπόν ότι θα υπάρχει επιδότηση έως 100%. Σε ορισμένες περιπτώσεις. Όπως παραδείγματος χάρη άνεργος. Αυτή είναι η θέση μας, αλλά δεν έχει ακόμα καταλήξει για να σου πω ότι αυτό.
αυτό θα γίνει, αλλά έχει ήδη συμφωνηθεί ότι η επιδότηση δεν θα είναι οριζόντια το 1/3, ναι, αλλά η επιδότηση θα είναι αναλόγως, ναι, της οικονομικής δυνατότητας του πολίτη. Αν δεν έχει καθόλου οικονομική δυνατότητα, ναι, το κράτος θα τον καλύψει πλήρως. Αλλά αυτό θα επανεξετάζεται. Δεν θα τον καλύψει καθόλου. Και αυτό θα επανεξετάζεται χρόνο με το χρόνο, φαντάζομαι, έτσι όπως το... Βρίσκω μια δουλειά, κερδίζω τον τζόκερ. Γι' αυτό έχουμε ηλεκτρονικές πλατφόρμες, ώστε αν κάποιος κερδίσει τον τζόκερ μετά από ένα χρόνο, θα σταματάει η επιδότηση. Κύριε Κουρμούσε. Θα μπορεί να πληρώσει, ναι, και μόνος. Είναι είδηση όμως που βγάζει. Επιδότηση μέχρι 100%. Ναι, είναι είδηση που είναι ακόμα σε διαπραγμάτευση. Έτσι, ναι, αλλά σου λέει τώρα πέντε μέρες πριν έρθει το νομοσχέδιο. Όμως μπορούμε να πούμε ότι έχει συμφωνηθεί με τους Ευρωπαίους εταιρούς ότι η επιδότηση θα είναι ανάλογη της οικονομικής αδυναμίας του πολίτη και όχι οριζόντια στο 1/3, όπως είναι το κυπριακό μοντέλο. Σε κάθε αυτή είναι σημαντική διαφορά. Λέτε δηλαδή ότι μπορεί να μην φτάσουμε στο 100%, αλλά διεκδικείται να μην είναι το 30%, να είναι κοντά στο 100%, αν το καταλαβαίνω καλά. Ναι. Ναι. Κύριε Κουρμούς, να σας ρωτήσω κάτι άλλο που αφορά στις αιτήσεις που έχουν γίνει στον νόμο Κατσέλη. Εχθές συνομιλούσα με ένα δικηγόρο και προσπαθούσα να καταλάβω λίγο το πλαίσιο, έτσι για να είμαστε πιο ουσιαστικοί στις ερωτήσεις, και μου έλεγε ότι έχουν γίνει 220.000 αιτήσεις στον νόμο Κατσέλη. Οι 85.000 έχουν εκδικαστεί και υπάρχουν σε εκκρεμότητα 135.000, το οποίο είναι ένα μεγάλο ποσοστό. Σωστό. Με αυτούς τώρα τι θα γίνει, διότι αυτή μπορεί να τους έχει δοθεί η δικάσιμος μια ημερομηνία, αλλά μπορούν να μπουν και σε μια διαδικασία και να επιχειρήσουν στην ηλεκτρονική πλατφόρμα που τώρα θα στηθεί για το νέο πλαίσιο. Και αν μπουν σε αυτή τη διαδικασία, αλλά τελικά δεν μπορέσουν να φτάσουν σε όλα τα επίπεδα, χάνουν τα δικαιώματα από το νόμο Κατσέλη. Κοιτάξτε, κανένας που είναι πραγματικά επιλέξιμος δεν θα χάσει κανένα δικαίωμα. Και δεν έχει τίποτα να φοβηθεί. Θα διατηρηθούν δηλαδή, ο νόμος Κατσέλη θα συνεχίσει να υπάρχει και θα παρέχει τις πρόνοιες που έχει με την αίτηση κτλ. Φυσικά θα λήξει το άρθρο 9 παράγραφος 2 που λέει για την προστασία μετά τη δίκη. Αν δηλαδή δεν πληρώνει το ποσό που του όρισε ο δικαστής, τότε θα υπάρχει πρόβλημα, ναι, με το σπίτι του. Να είναι γνωστό αυτό. Ωστόσο γνωρίζουμε ότι υπάρχει άποψη ότι στο νόμο Κατσέλη έχουν καταφέρει να τρυπώσουν και κάποιοι που δεν είναι δικαιούχοι, και για αυτούς συνεχώς υλοποιούμε μέτρα για να τους απεντάξουμε. Για παράδειγμα, τον Ιούνιο ψηφίστηκε η άρση του απορρίτου. Οπότε μπορούν πλέον οι τράπεζες να πάνε να βρουν αν κάποιος έχει χρήματα στην Ελβετία και να τον απεντάξουν από τον νόμο Κατσέλη. Αυτός που είναι στο περίμενε τώρα, με ποια κριτήρια θα μπει? Έχει ξεκινήσει η διαδικασία, αλλά δεν έχει λειτουργήσει ακόμα. Θα μπει με τα κριτήρια του νόμου Κατσέλη. Με τα κριτήρια του νόμου που ίσχυε όταν μπήκε, δεν του αλλάζει. Νόμου Κατσέλη, του νόμου με τα Κατσέλη. Κριτήρια. Θα μπει στην πλατφόρμα ή δεν θα μπει στην πλατφόρμα? Άλλο ερώτημα, άλλο πράγμα. Αυτό είναι υποσυζήτηση, το αν θα μπει και πώς θα μπει και ποια θα είναι η διαδικασία. Είναι πιο διαδικαστικό θέμα. Ξέρετε, ωστόσο, γιατί σας το ρωτάμε. Γιατί λένε οι τράπεζες ότι είναι μπαρκαρισμένα πολλά δις στα δικαστήρια. Και μαθαίνουμε ότι αυτή τη στιγμή εκδικάζονται περιπτώσεις που είναι από το 2013. Τώρα είμαστε στο 19. Δηλαδή υπάρχουν πάρα πολλοί χιλιάδες οι οποίοι είναι σε εκκρεμότητα, έχουν λάβει μία ημερομηνία, η οποία όμως δεν ξέρουμε πόσα χρόνια μετά θα πάει. Καταρχάς, τα μεγαλύτερα ειρηνοδικεία, όπως είναι της Αθήνας, της Θεσσαλονίκης και της Πάτρας, ναι, πιο... αν κάνει σήμερα την αίτηση, η υπόθεσή σου εκδικάζεται το πολύ σε ένα χρόνο. Ναι, αλλά άρα ένας χρόνος νομίζω ότι δεν είναι μεγάλο χρονικό διάστημα. Για τη χώρα όμως, που όλοι ξέραμε ότι έκανες μια αίτηση και έκανε 10 χρόνια να εκδικαστεί. Mm. Σίγουρα υπάρχουν και κάποια πιο μικρά δικαστήρια που έχουν πρόβλημα, γιατί υπάρχει μόνο ένας δικαστής και υπάρχουν καθυστερήσεις που να φτάσουν μέχρι και 10 χρόνια. Mm. Αυτό το αναγνωρίζουμε και γι' αυτό γίνονται συνεχώς ενέργειες για να επιταχυνθεί αυτή η διαδικασία. Τώρα που μας ξανοιχτήκατε λιγάκι, γιατί μπήκα απότομα πριν στην κουβέντα, τα 250 χιλιάρικα αντικειμενική αξία, αυτό το οποίο διεκδικείται λοιπόν, για να το πιάσουμε όπως συζητάμε, είναι να είναι οριζόντιο, να είναι για όλους, ή τέλος πάντων πείτε μας αν αυτό το πράγμα έχει κλειδώσει και δεν μας ανακοινώνεται, ή αν είναι υποσυζήτηση. Όχι, δεν μπορώ να σας πω τίποτα σχετικά με τα όρια, γιατί είναι εν εξελίξη διαπραγμάτευση και θα κάνουμε ζημιά. Μάλιστα. Πηγαίνει μια χαρά, θεωρώ. Ας τα αφήσουμε έτσι, να κάνουμε υπομονή για μια εβδομάδα ακόμα. Κύριε Κουρμούση, επειδή έχουν παγώσει τώρα, διαβάζουμε, οι πληστηριασμοί, έτσι διαβάσαμε, μέχρι το καλοκαίρι, αυτή η ηλεκτρονική πλατφόρμα πότε αναμένεται να ανοίξει, όταν πια
μπείτε σε μια διαδικασία που έχετε συμφωνήσει και με τους εταίρους τους Ευρωπαίους. Μέχρι τα τέλη Μαρτίου ο στόχος είναι να ανοίξει αυτή η πλατφόρμα ώστε να μπορεί να δεχτεί τις αιτήσεις. Μάλιστα. Μέχρι τα τέλη Μαρτίου. Κύριε Κουρμούστα, θα ξαναπούμε οπωσδήποτε όταν έχουμε τις λεπτομέρειες. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Έτσι. Να το εξηγήσουμε. Να είστε καλά, να είστε καλά. Να είστε καλά, ευχαριστούμε. Έβγαλε μια είδηση όμως πολύ σημαντική ότι για αυτούς που μπορεί να είναι άνεργοι να υπάρχει διαπιστωμένη.